Φίλες και φίλοι μου, γεια σας. Μια καινούρια εβδομάδα πρώτων πυλών και εμείς εδώ να πούμε για το χρώμα της όπως πάντα. Ασφαλώς μιλάμε για την εβδομάδα από τις 10 έως τις 16 Φεβρουαρίου. Εύχομαι και ελπίζω να μου είστε καλά. Και είναι μια εβδομάδα, θα την ελέγαμε, που φέρνει ανατροπές. Έχει γεγονότα ανατρεπτικά, έχει τις εντάσεις της, αλλάζουν κάποια πράγματα και στα συναισθηματικά μας και στα επαγγελματικά μας. Καλούμεθα δηλαδή εδώ να διαχειριστούμε οι περισσότεροι από εμάς, άλλοι λίγο, άλλοι πολύ, γιατί όπως έχουμε πει, κάποιοι περνάμε πιο δύσκολα, κάποιοι πιο εύκολα, κάποιοι πολύ εύκολα, ανάλογα τον προσωπικό μας χάρτη πάντα. Εδώ οι προβλέψεις, όπως σας λέω πάντα, είναι βάσει του ήλιου μας και του οροσκόπου μας, και πολλοί από εσάς που μπορεί να γνωρίζετε κάποιους προσωπικούς πλανήτες, να βλέπετε έτσι κάποιες επιρροές. Να πούμε λοιπόν εδώ ότι αυτή η εβδομάδα ξεκινάει, φίλοι μου, με ένα τετράγωνο του Ερμή από τον Υδροχόο με τον ουρανό στον Ταύρο. Εδώ έχουμε μια τάση έτσι ανατρεπτική, θέλουμε περισσότερη ανεξαρτησία, γινόμαστε πιο επιθετικοί, να το πούμε. Δείχνει λοιπόν όλο αυτό εδώ που μας βγαίνει κυρίως στο επικοινωνιακό μας κομμάτι και θέλει πολύ προσοχή, αφού ο Ερμής εδώ συμμετέχει σε αυτό το τετράγωνο με τον ουρανό. Έτσι λοιπόν θα πρέπει εδώ να προσέξουμε, γιατί αυτός ο τρόπος που θα επικοινωνούμε και αυτή η διάθεση έτσι, ας την πούμε επιθετική, εριστική που θα έχουμε, θα επηρεάσει και τις όποιων ειδών σχέσεις μας, είτε είναι φιλικές είτε είναι συναισθηματικές. Πρέπει εδώ λοιπόν να προσέχουμε την παρορμητικότητά μας, διαφορετικά θα έχουμε αντιπαροθέσεις, εντάσεις, καυγαδάκια, έτσι φίλοι μου. Θα πρέπει εδώ λοιπόν να είμαστε πιο προσεκτικοί. Να πούμε τώρα ότι στις 11 του μήνα ο ήλιος κάνει από τον Υδροχόο και εκείνος μια όψη τετραγώνου με τον ουρανό. Μια όψη λοιπόν εδώ, η όψη αυτή μας κάνει να ρισκάρουμε, φίλοι μου. Δηλαδή είμαστε πιο, δεν δεχόμαστε περιορισμούς, έχουμε την ανάγκη να ξεφύγουμε από την καθημερινότητα, να κάνουμε καινούρια πράγματα. Εδώ λοιπόν είναι μία όψη που μας δίνει και την δυνατότητα και την έντονη ενέργεια, να το πω, να ξεκινήσουμε πράγματα, αλλά φέρνει και απρόοπτα γεγονότα, έκτακτες καταστάσεις που δεν τις περιμένουμε, έτσι, και ασφαλώς πέραν από το προσωπικό επίπεδο επηρεάζει και τις εξελίξεις πολιτικά αλλά και κοινωνικά. Να πούμε τώρα ότι και το τετράγωνο του Ερμή με τον ουρανό αλλά και το τετράγωνο του ήλιου με τον ουρανό επηρεάζει τα ζώδια της σταθερής ομάδας. Πιο προσεκτικοί λοιπόν πρέπει να είναι οι Λέοντες, οι Ταύροι, οι Σκορπιοί και οι Υδροχόοι, και όσοι από εμάς έχουμε πλανήτες ή οροσκόπο στα συγκεκριμένα ζώδια, στις 23 μοίρες κοντά των ζωδίων αυτών. Εκεί λοιπόν που σχηματίζονται αυτά τα τετράγωνα, στις 23 μοίρες των παραπάνω ζωδίων. Τώρα να πούμε ότι στις 12 του μήνα έχουμε την Πανσέλινο στον Λέοντα. Είναι η Πανσέλινος αυτή, η οποία κύριες όψεις της έχει την αντίθεση με τον Ερμή και το τετράγωνο με τον ουρανό. Είναι μια Πανσέλινος εδώ, ενθουσιώδης από τη μια γιατί είναι στο λιοντάρι, αλλά θέλει προσοχή. Πώς, συγγνώμη φίλοι μου, και πού θα διοχετεύσουμε όλη αυτή την ενέργεια και τον ενθουσιασμό. Να πούμε ότι το τετράγωνο της με τον ουρανό φέρνει αποκαλύψεις, φέρνει εξελίξεις και γενικά ανατροπές και απρόοπτα. Εδώ πρέπει να μην πάρουμε, να το πω έτσι, αποφάσεις βιαστικές, είτε για να ξεκινήσουμε πράγματα ανάλογα τον χάρτη του καθενός μας, επαγγελματικά, προσωπικά, συναισθηματικά. Θέλει να μην βιαστούμε να ξεκινήσουμε πράγματα. Συνήθως με μία Πανσέλινο κλείνουμε παλιές καταστάσεις για να προχωρήσουμε μπροστά. Εδώ λοιπόν δείχνει ότι λόγω όλης αυτής της έντασης που θα υπάρχει και της τάσης που θα έχουμε για ανεξαρτησία, μπορεί λοιπόν εδώ να δημιουργηθούν αυτό που είπαμε, οι εντάσεις, έτσι φίλοι μου, οι καυγάδες, οι συγκρούσεις. Από την άλλη
μπορεί να μας φέρει καινούριες γνωριμίες ή και γιατί όχι και ραυνοβόλους έρωτες. Όμως φίλοι μου, πρέπει να γνωρίζουμε, και όσοι ακούτε αστρολογία θα το έχετε υπόψη σας, ότι αυτές οι σχέσεις, έτσι φίλοι μου, δεν εγγυούνται σταθερότητα και ασφάλεια. Γι' αυτό, εάν εδώ ξεκινήσουμε κάτι καινούριο, θα πρέπει να δώσουμε προσοχή και χρόνο να δούμε, έτσι φίλοι μου, το δυναμικό, να δούμε πώς θα εξελιχθεί, αν τα άτομα αυτά είναι αυτό που θέλουμε, αν αξίζει να είναι μαζί μας και ούτω καθεξής. Να πούμε τώρα ότι γενικά θα υπάρχει μια αστάθεια και θέματα και στη διεθνή πολιτική και στην οικονομία, λίγο πολύ τα βλέπουμε όλα αυτά, καινούργια αδιέξοδα και καινούργιες δυσκολίες, και θέλει λοιπόν προσοχή, ιδίως σε ό,τι περνάει από το δικό μας χέρι, να κρατήσουμε λίγο χαμηλούς τους τόνους. Να πούμε τώρα ότι αυτή η Πανσέλινος γίνεται στις 24 μοίρες του Λέοντα, και έτσι εδώ λοιπόν φίλοι μου επηρεάζει ακόμα μία φορά το σταθερό σταυρό εδώ και αυτή η Πανσέλινος, μέρες δηλαδή όπως σας είχα πει και στο μηνιαίο του Φεβρουαρίου, αυτές οι μέρες εδώ, έτσι από τις 10 μέχρι τις 14-15, είναι λίγο έντονες. Όχι ότι θα σταματήσει η επιρροή του Πανσελίνου, κρατάει και λίγο πιο μετά και ήδη έχει ξεκινήσει και υπάρχουν γεγονότα που βλέπουμε ότι έχουν προηγηθεί, και οι σεισμοί και εντάσεις και όλα αυτά που γίνονται, όχι μόνο εδώ στην Ελλάδα και σε παγκόσμια κλίμακα. Να πούμε λοιπόν ότι αφορά περισσότερο τα ζώδια του σταθερού σταυρού και αυτή η Πανσέλινος, Ταύροι, Λέοντες, Σκορπιοί και οι Υδροχόοι. Όσοι από εμάς έχουμε οροσκόπο ή πλανήτες, στις 24 μοίρες είναι ο ουρανός και γίνεται αυτή η Πανσέλινος, οπότε όσοι έχουμε πλανήτες από τις 23 έως και στις 25-26 μοίρες, ας είμαστε λίγο περισσότερο προσεκτικοί. Να πούμε τώρα ότι στις 14 του μήνα περνάει ο Ερμής στα Ψαράκια. Εδώ λοιπόν ο Ερμής, αυτό το ζώδιο, γίνεται πιο ονειροπόλος, χάνει λίγο, έτσι να το πω, τον ορθολογισμό του, έχει μια τάση να ονειρεύεται, δεν είναι αντικειμενικός, να το πούμε φίλοι μου, έτσι, και έτσι θέλει λίγο προσοχή. Μην κάνουμε κάποια ξεκινήματα, δεν συγκεντρωνόμαστε εύκολα στο χώρο της δουλειάς μας. Θέλει λοιπόν εδώ να προσέξουμε, να αποφύγουμε τα όποια λάθη και γενικά να είμαστε προσεκτικοί στις όποιες αποφάσεις παίρνουμε, είτε είναι επαγγελματικά είτε προσωπικά, είπαμε ανάλογα τον προσωπικό χάρτη του καθενός. Αυτός ο Ερμής είναι πολύ βοηθητικός φίλοι μου για να κλείσουμε θέματα που εκκρεμούν. Είτε είναι αυτά επαγγελματικά, είτε πιθανά να αφορούν κάποια συμβόλαια ή γραφειοκρατικές εκκρεμότητες, ό,τι δηλαδή εκκρεμεί μας βοηθάει εδώ να το κλείσουμε. Ό,τι υπάρχει δηλαδή και μας ταλαιπωρεί. Να πούμε εδώ τώρα ότι αυτός ο Ερμής ευνοεί περισσότερο τους καρκίνους, τους σκορπιούς και τα ψαράκια, και θέλει να δώσουν περισσότερο προσοχή οι δίδυμοι, οι τοξότες και οι παρθένοι σε ό,τι έχει να κάνει με την επικοινωνία και τις συναναστροφές τους, να το πω έτσι. Τώρα πάμε εμείς φίλοι μου να πούμε το χρώμα της εβδομάδος του καθέναν από εμάς. Έτσι φίλοι μου, θέλει λίγο προσοχή η εβδομάδα, κυρίως στον λόγο μας, στις επικοινωνίες μας, αλλά και στο πώς οδηγάμε, στα μέσα έτσι δικτύωσης, μπορεί να έχουμε θέματα με τον τεχνολογικό εξοπλισμό μας. Θέλει προσοχή λοιπόν στις εντάσεις, όπως είπαμε, και στα καυγαδάκια, να είμαστε προσεκτικοί. Γενικά θα υπάρχουν, όπως λέμε, αποκαλύψεις. Θέλει λοιπόν σε όλο αυτό προσοχή και γενικά τον παρορμητισμό μας όσον αφορά το πεδίο του έρωτα και τις φιλικές σχέσεις. Έτσι φίλοι μου, να προσέχουμε. Ασφαλώς η Πανσέλινο θα φέρει και γεωφυσικές αλλαγές, έχουμε δει ήδη, έτσι φίλοι μου, αλλά και μετεωρολογικές, όλα αυτά είναι μέσα στο πρόγραμμα. Πάμε λοιπόν φίλοι μου τώρα να ξεκινήσουμε όπως πάντα με τα κρυαράκια μας. Φίλοι μου κρύοι, αυτή την εβδομάδα θα πρέπει να είστε λίγο πιο προσεκτικοί, με την έννοια ότι
κάποια στιγμή μπορεί εδώ να έχετε εντάσεις, αυτό το τετράγωνο Ερμή Ουρανού που θα φέρει κάποιες αλλαγές όσον αφορά συνεργασίες ή και οικονομικές συμφωνίες κυρίως, και θα πρέπει να είστε πολύ προσεκτικοί. Προσοχή λοιπόν στα έξοδα, μην κάνετε κινήσεις εδώ που θα τις χρεωθείτε, να το πω μακροπρόθεσμα. Αυτές τις ημέρες μην παίρνετε ρίσκα, μην κάνετε κάποιες καινούργιες συνεργασίες εδώ, γιατί θα υπάρχουν ξαφνικές ανατροπές και αλλαγές, και έτσι λοιπόν θα πρέπει να καθίσετε να σκεφτείτε πολύ καλά τις όποιες κινήσεις σας, ώστε να μην φύγετε από το πρόγραμμά σας ή χάσετε την όποια ισορροπία σας, αυτά που θέλετε. Τώρα φέρνει και συναισθηματικές εντάσεις αυτή η Πανσέλινος, η οποία εδώ μπορεί να φέρει και ανατροπές στις σχέσεις σας. Εσείς που είσαστε σε μία σχέση, καλό είναι να μην γίνεστε εδώ υπερβολικοί στις αντιδράσεις σας, μην γίνεστε καταπιεστικοί, προσέχτε έτσι τη ζήλια σας λιγάκι, να το πω φίλοι μου. Από την άλλη δείχνει ότι υπάρχει αυτή η είσοδος του Ερμής του Ιχθύ στην ημέρα του Αγίου Βαλεντίνου για όσους και όποιους θέλουν να γιορτάσουν. Υπάρχει μια πιο ρομαντική διάθεση, μια έτσι διάθεση να περάσετε πιο όμορφα, μια που ο Ερμής περνάει στα ψαράκια. Εδώ μπορείτε να εκφράσετε τα συναισθήματά σας, αλλά πρέπει να προσέξετε και να μην, να το πω αυτό που λέμε, να μην εξιδανικεύετε όσοι είστε πάντα σε μια σχέση. Τώρα όσοι είστε μόνοι και παρουσιαστεί κάτι καινούριο, καλό είναι φίλοι μου να έχετε υπόψη σας ότι σε αυτή τη φάση δεν μπορείτε να έχετε τη σταθερότητα που επιθυμείτε. Είναι αυτό που είπαμε, ότι σε βάθος χρόνου μπορεί να μην είναι και αυτό που θέλετε, μπορεί να είναι συναρπαστική ουρανός εδώ πέρα, αλλά δεν θα έχει τη σταθερότητα πιθανότατα που επιθυμείτε. Και πάμε τώρα να δούμε τα ταυράκια μας. Φίλοι μου Ταύροι, τούτη την εβδομάδα θα πρέπει να μου είσαστε υπομονετικοί. Φυσικά φημίζεστε εσείς οι Ταύροι για την υπομονή, την επιμονή σας. Εδώ λοιπόν χρειάζεται να έχετε υπομονή. Είναι μία εβδομάδα που φέρνει αλλαγές, ειδικά σε εσάς εκεί του τρίτου δεκαημέρου, όπως έχουμε πει, που είναι ο ουρανός ακόμα εκεί και εξακολουθεί να φέρνει ανατροπές, και γενικά θα πρέπει αυτό το διάστημα, επειδή θα υπάρχει μια αστάθεια, να είστε λίγο πιο προσεκτικοί. Αποφύγετε δηλαδή να πάρετε αποφάσεις έτσι βιαστικές ή να κάνετε κάτι βιαστικά όσον αφορά το επαγγελματικά σας. Αφήστε λίγο το διάστημα να περάσει, ώστε να είναι πιο καλύτερες, έτσι, να έχετε καλύτερες ευκαιρίες να κάνετε αυτά που θέλετε. Θέλει εδώ πέρα, επειδή θα σας αγχώνει όλη αυτή η αστάθεια και είστε ένα ζώδιο που δεν την αντέχετε, να κινηθείτε λίγο πιο ευέλικτα. Τώρα όσον αφορά τα συναισθηματικά, εντάσεις εδώ πέρα δείχνει. Η Πανσέλινος αυτή φέρνει συγκρούσεις, έτσι φίλοι μου. Πιθανά πέραν από τα επαγγελματικά αλλά και σε θέματα με την οικογένεια, καλό είναι φίλοι μου να σκέφτεστε 2 φορές πριν αντιδράσετε, να το πω εδώ. Δείξτε κατανόηση στο έτερο νήμιση εφόσον είσαστε μέσα σε μία σχέση. Υπάρχει ρομαντική διάθεση, υπάρχουν εδώ πέρα να κάνετε ένα ρομαντικό δείπνο, να βγείτε με τον σύντροφο, έτσι φίλοι μου, εκεί την ημέρα των ερωτευμένων, είπαμε, όσοι και όποιοι την εορτάζετε, εδώ να έρθετε πιο κοντά, είναι βοηθητική δηλαδή από τις 14 και έπειτα η εβδομάδα. Αλλά όσοι είστε μόνοι φίλοι μου, καλό είναι να προσέξετε συναισθηματικά το ό,τι καινούριο παρουσιαστεί. Μην επενδύσετε, έτσι να το πω, άμεσα ή γρήγορα. Πάμε τώρα να δούμε τους φίλους μας τους διδύμους. Εσάς φίλοι μου δίδυμοι, δείχνει εδώ ότι θα υπάρξουν κάποιες αλλαγές όσον αφορά τα επαγγελματικά σας, δηλαδή αλλάζει λίγο το πρόγραμμά σας, να σου πω, η σειρά που έχετε. Πιθανόν να έχετε και κάποιες καινούριες ευκαιρίες εδώ εξέλιξης που δεν τις περιμένετε. Καλό είναι να προσέξετε λίγο τις εντάσεις. Δικό σας κυβερνήτης ο Ερμής με αυτό το τετράγωνο δείχνει ότι οι μέρες είναι λίγο περίεργες και μπορεί αυτό το διάστημα λίγο να χάσετε αυτό που λέμε τις ισορροπίες σας. Θέλει λοιπόν λίγη προσοχή, μπορεί να δείτε αλλαγές στο πρόγραμμά σας, κρατήστε χαβιλούς τους τόνους, γίνεται να το πω έτσι λίγο ευέλικτοι, άλλωστε είστε επικοινωνιακοί, φίλοι μου, και είστε ένα ζώδιο που είστε ευέλικτο,
οπότε χρησιμοποιήστε αυτά τα ταλέντα σας ώσπου να περάσουν τα πολύ δύσκολα. Τώρα, όσον αφορά τα αισθηματικά, εδώ κάποιες αλήθειες βγαίνουν στην επιφάνεια, κάποια προφανώς θέματα που δεν θέλατε να αποκαλυφθούν. Είπαμε ότι ο ουρανός φέρνει ανατροπές, έτσι φίλοι μου, είναι και πίσω από εσάς, οπότε υπάρχει ένα παρασκήνιο, γι' αυτό θέλει λίγη προσοχή όσοι είστε σε σχέση. Έτσι, εδώ μπορεί να έρθουν κάποια θέματα από το παρελθόν που να θέλουν ξεκαθαρίσματα εδώ πέρα, φίλοι μου. Να το πω έτσι, θα πρέπει να είστε λίγο πιο ειλικρινείς με το σύντροφο, ώστε να έρθετε πιο κοντά, και από τις 14 και μετά που θα είναι και η ατμόσφαιρα, έτσι να το πω, πιο ρομαντική, να περάσετε λίγο πιο όμορφα, να λύσετε κατά κάποιο τρόπο τα κακό κείμενα. Η επικοινωνία λίγο, έτσι φίλοι μου, επειδή θα είναι ασαφής βέβαια με τον Ερμή μέσα στα ψαράκια, θέλει να είστε ειλικρινείς όπως είπαμε και να μιλήσετε με τον σύντροφο ξεκάθαρα. Τώρα, όσοι εσείς που είστε μόνοι ενθουσιαστείτε από κάτι καινούριο, μην βιάζεστε όπως είπαμε, αυτό ισχύει λίγο πολύ για όλους φίλοι μου αυτή την εβδομάδα, να επενδύσετε σε αυτό το καινούριο πρόσωπο. Πάμε τώρα στους φίλους μας τους καρκίνους. Καρκινάκια μου, αυτή την εβδομάδα θα έχετε κάποιες καινούργιες προτάσεις, να το πω έτσι. Θα υπάρχουν νέες προτάσεις, νέα πράγματα όσον αφορά τα επαγγελματικά σας, και δείχνει εδώ ότι μπορεί στην αρχή να μην σας ενθουσιάζουν ή να σας φοβίζουν, να το πω έτσι, αυτές οι προτάσεις, αλλά σε βάθος χρόνου δείχνει ότι είναι πάρα πολύ θετικές για εσάς. Τώρα, στα οικονομικά λίγο προσέξτε μου τι έξοδα κάνετε. Η Πανσέλινος εκεί στο δεύτερο ηλιακό σας σπίτι θέλει λίγο λοιπόν προσοχή, κάντε ένα πρόγραμμα, μην παίρνετε, να το πω, αποφάσεις για αγορές ή εξτρά έξοδα. Κρατήστε έτσι λίγο, να το πω, την ισορροπία στα οικονομικά σας. Να πούμε εδώ ότι θα υπάρχουν αυτές οι απρόσμενες εξελίξεις στα επαγγελματικά, τα οποία και αυτά θα σας φέρουν οικονομικές συμφωνίες, αρκεί φίλοι μου να είστε ευέλικτοι και να μην τις αφήσετε να περάσουν ανεκμετάλλευσης. Όπως σας είπα, εδώ δείχνει ότι σε βάθος χρόνου είναι πολύ θετικά τα αποτελέσματα αυτά. Τώρα, όσον αφορά την Πανσέλινο στα θέματα των σχέσεων, φέρνει κάποιες εντάσεις. Εδώ δείχνει ότι όσοι είσαστε σε μία σχέση, καλό είναι να έρθετε πιο κοντά με τον σύντροφο, να ανοίξετε αυτό που λέω εγώ, την καρδιά σας, χωρίς υπερβολές, να ξεκαθαρίσετε κάποια πράγματα που μπορεί να εκκρεμούν από το παρελθόν. Εδώ να πούμε ότι 14 του μήνα και με τον Ερμή σε μια πάρα πολύ θετική θέση για εσάς, φέρνει και διάθεση ρομαντική και μπορείτε, έτσι να πω, να ανοίξετε, όπως σας είπα, την καρδιά σας, να εκφράσετε τα πιο βαθιά συναισθήματά σας στο σύντροφο. Είναι μια στιγμή δηλαδή που μπορείτε εδώ να τον εκπλήξετε έτσι με όσα θα του πείτε, με όσα του πείτε ότι νιώθετε. Τώρα, όσοι είστε μόνοι σας φίλοι μου, μια νέα γνωριμία φέρνει πάθος, φέρνει ένταση εδώ, αλλά θέλει και προσοχή, όπως είπαμε, να μην εξιδανικεύσετε. Αφήστε πρώτα να εξελιχθεί, έτσι φίλοι μου, να δείξει, όπως σας λέω πάντα και σε όλους άλλωστε, το δυναμικό της. Πάμε τώρα να δούμε τους φίλους μας τους λέοντες. Λιονταράκια μου, η Πανσέλινο σε εσάς εδώ να πω ότι θα υπάρξουν στα επαγγελματικά θέματα κάποιες ξαφνικές αλλαγές, κάποιες ανατροπές εδώ πέρα, μπορεί να αντιμετωπίσετε κάποια εμπόδια όπως είπαμε, αλλά όλο αυτό θα σας βοηθήσει, έτσι φίλοι μου, να δώσετε περισσότερη έμφαση στο επαγγελματικό σας κομμάτι και γενικά να βρείτε λύσεις εδώ πιο δημιουργικές. Θέλει να προσέξετε ασφαλώς και να αποφύγετε τις σχέσεις μέσα στο χώρο των επαγγελματικών σας, ώστε να μην δημιουργηθούν εντάσεις φίλοι μου εδώ με συναδέρφους, με υφιστάμενους ή προϊστάμενους. Θέλει αυτό να προσέξετε. Αλλά υπάρχουν εδώ νέα δεδομένα και παρότι μπορεί να αντιμετωπίσετε κάποια εμπόδια ή κάποιες ανατροπές, δείχνει εδώ ότι θα μπορέσετε, να το πω έτσι, να βρείτε τις όποιες λύσεις χρειάζεται στο κομμάτι αυτό. Τώρα, να πούμε ότι η Πανσέλινος φέρνει και στα συναισθηματικά σας
προβλήματα που πιθανόν να υπάρχουν μέσα στη σχέση σας. Εδώ όσοι είστε σε μία σχέση, δείχνει ότι έχετε την ανάγκη να έχετε περισσότερο την προσοχή του σύντροφου, να έρθετε πιο κοντά στο σύντροφο. Εδώ μην γίνεστε υπερβολικοί φίλοι μου, αφήστε του και χώρο να αναπνέει. Δείχνει εδώ ότι θα υπάρχει περισσότερος ρομαντισμός από τις 14 και έπειτα. Δείχνει ότι θα κάνετε κάποιες συναισθηματικές συζητήσεις με τον σύντροφο, θα εκφράσετε την αγάπη σας και εκείνος τη δική του. Καλό είναι εδώ πέρα, αφού θα υπάρξουν όμορφες στιγμές μεταξύ σας, να είστε λίγο προσεκτικοί, να το πω έτσι. Μην τον πιέζετε έτσι για να παίρνετε την επιβεβαίωση για τα συναισθήματά του. Τώρα όσοι είστε μόνοι, αυτή η Πανσέλινος οπωσδήποτε φέρνει ξαφνικές γνωριμίες φίλοι μου, αυτές που δεν περιμένετε να το πούμε, αλλά θέλει εδώ πέρα να είστε λίγο προσεκτικοί. Θα υπάρχουν κάποιες απρόσμενες εξελίξεις, γι' αυτό θέλει φίλοι μου να τους δώσετε χρόνο, γιατί όπως είπαμε εδώ, συνήθως αυτές οι σχέσεις που ξεκινάνε με συμμετοχή του ουρανού δεν μοιάζει να έχουν διάρκεια σε βάθος χρόνου. Πάμε τώρα να δούμε τους φίλους μας τους Παρθένους. Φίλοι μου Παρθένοι, οι μέρες εδώ έχουν κάποιες υποχρεώσεις, κάποιες ανατροπές. Μπορεί έτσι μέσα στο θέμα των επαγγελματικών σας να αλλάξουν κάποια πράγματα, κάποιες αλλαγές στο πρόγραμμά σας, κάποιες καινούριες ευθύνες μπορεί να αναλάβετε. Εδώ λοιπόν θα υπάρχει κάποια πίεση, θέλει να προσέξετε τις εντάσεις. Ο Ερμής και δικός σας κυβερνήτης εκτός από τον δίδυμο, δείχνει εδώ με τα τετράγωνο που κάνει με τον ουρανό, ότι θα υπάρξουν πιέσεις από τη μια, από την άλλη μοιάζει ότι θα διαχειριστείτε έτσι με καινούριους τρόπους τα όποια δεδομένα προκύψουν, ώστε να μπορέσετε να τα φέρετε σε πέρας. Τώρα συναισθηματικά αυτή η εβδομάδα με την Πανσέλινο στο λιοντάρι δείχνει ότι θα πρέπει να επανεξετάσετε κάποια θέματα που αφορούν τη σχέση σας, για εσάς που είστε σε μία σχέση. Εδώ δηλαδή καλό είναι να μιλήσετε με ειλικρίνεια στον σύντροφο, αποφύγετε έτσι λίγο αυτή την τάση που σας πιάνει σας τους Παρθένους στην επικριτική. Εκφράστε τη σκέψη σας έτσι ειλικρινά στον σύντροφό σας και μιλήστε του τι είναι αυτά που θέλετε μέσα από τη σχέση, τι σας λείπει. Μια που δείχνει εδώ πέρα με τον Ερμή στα ψαράκια στις 14, έτσι φίλοι μου, ότι θα περάσετε όμορφες στιγμές με τον σύντροφο. Έτσι γι' αυτό λοιπόν καλό είναι να το πω έτσι, να μιλήσετε όπως σας είπα με ειλικρίνεια. Τώρα εσείς που είστε ελεύθεροι έχετε την έφνοια να μπουν καινούρια πρόσωπα στη ζωή σας. Υπάρχει εδώ πέρα ρομαντισμός έντονος, όμορφες στιγμές και για εσάς, αλλά θα πρέπει εδώ να το δείτε όλο αυτό φίλοι μου ρεαλιστικά, να προσέξετε μην εξιδανικεύσετε μέχρι να δείτε, όπως λέμε, αν αυτό είναι το άτομο που θέλετε να παραμείνει στη ζωή σας. Υπάρχει δηλαδή έτσι αυτή όλη, να το πω, η έντονη ανάγκη να έχουμε ένα σύντροφο, αλλά εδώ θα πρέπει να το δείτε ρεαλιστικά αυτό το διάστημα. Πάμε να δούμε τώρα τους φίλους μας τους ζυγούς. Φίλοι μου ζυγοί, αυτή την εβδομάδα θα πρέπει να προσέξετε την επικοινωνία σας. Υπάρχει άγχος εδώ μέσα στη δουλειά και γι' αυτό το λόγο θα πιθανά να προκύψουν φίλοι μου, εντάσεις στις επικοινωνίες. Καλό είναι λοιπόν φίλοι μου να προσέξετε να οργανωθείτε πιο καλά, αφήστε το άγχος πίσω σας, είναι μια καλή στιγμή εδώ και ειδικά με τον Ερμή όταν περάσει στους Ιχθύς να οργανωθείτε περισσότερο και να προσπαθήσετε να τακτοποιήσετε κάποιες εκκρεμότητες που υπάρχουν ή κάποιες αλλαγές που θα γίνουν μέσα στο επαγγελματικό σας χώρο αυτό το διάστημα, αυτές τις ημέρες, ώστε να μπορέσετε, να το πω, να είναι έτσι αυτό κάτι πιο κοντά στις ανάγκες σας, μια καθημερινότητα δηλαδή πιο ήπια. Γι' αυτό κρατήστε χαμηλούς τους τόνους, εκεί ειδικά μέχρι τις 14. Τώρα να πούμε ότι στα συναισθηματικά σας δείχνει ότι θα υπάρχουν κάποιες εδώ
κάποια ανάγκη για συζήτηση με τον σύντροφο, όσοι είσαστε σε μία σχέση, εδώ μπορεί να έρθετε σε παρεξηγήσεις με τον σύντροφο. Αν υπάρχουν θέματα που εκκρεμούν, θα πρέπει να κάτσετε να τα συζητήσετε, φίλοι μου. Δείχνει εδώ ότι μια καλή ημέρα είναι έτσι η μέρα του Αγίου Βαλεντίνου, μια που Ερμής ούτως ή άλλως θα περάσει στα ψαράκια, και δείχνει εδώ ότι τα πράγματα γίνονται πιο τρυφερά, πιο ευαίσθητα. Είναι μια ευκαιρία δηλαδή να έρθετε πιο κοντά στο σύντροφο και να λύσετε τις όποιες διαφορές μπορεί να υπάρχουν. Τώρα εσείς που είστε μόνοι σας, κάποιο άτομο έρχεται πιο κοντά σας εδώ, είτε το συναντάτε τυχαία ή μέσα από κάποια επικοινωνία, δεν αποκλείεται και μέσα από το διαδίκτυο. Δείχνει εδώ λοιπόν ότι κάτι σας φέρνει κοντά με έναν καινούριο άνθρωπο. Πάμε να δούμε τους φίλους μας, τους Σκορπιούς. Να πούμε, φίλοι μου Σκορπιοί, εδώ το τετράγωνο του Ερμή από τον Υδροχόο και με τον ουρανό από τον Ταύρο σας επηρεάζει άμεσα στα επαγγελματικά σας, φέρνει κάποιες εντάσεις εδώ, κάποιες αλλαγές που δεν είναι προγραμματισμένες, και από την άλλη και η Πανσέλινος στον άξονα του Λέοντα Υδροχόου θα φέρει ζητήματα εδώ που θα πρέπει να κοιτάξετε να βρείτε κάποιες ισορροπίες. Μοιάζει να νιώθετε πιεσμένοι, φίλοι, με αυτό το διάστημα, αλλά όμως είναι και η στιγμή που θα πρέπει να επανεξετάσετε τα πράγματα. Πιθανόν εδώ να αλλάξετε πορεία. Η Πανσέλινο λοιπόν εδώ μπορεί να σηματοδοτήσει και κάποια σημαντική εξέλιξη μέσα στη δουλειά σας. Έτσι λοιπόν δείχνει ότι από τις 14 του μήνα με τον Ερμή στα ψαράκια θα αρχίσει μια καλή περίοδο, ώστε να μπορέσετε και μέσα από την επικοινωνία να αξιοποιήσετε τα όποια σχέδια και να τα βάλετε σε πράξη. Τώρα να πούμε ότι συναισθηματικά υπάρχουν ανατροπές εδώ, υπάρχουν διαφωνίες, γιατί θέλετε εδώ πέρα να πάρετε κάποιες αποφάσεις, φίλοι μου. Ωστόσο υπάρχει μία αστάθεια για εσάς που είσαστε μόνοι, παρότι μέσα από το κοινωνικό επαγγελματικό περιβάλλον σας μπορεί να παρουσιαστεί μια πρόσμενη γνωριμία, κάτι καινούριο. Μην επενδύετε, να το πω έτσι, αν δεν εξελιχθούν τα πράγματα. Τώρα όσοι είσαστε σε μια σχέση, είναι ευκαιρία να εκφράσετε τα συναισθήματά σας στο σύντροφο, να επιδιώξετε, να το πω, να έρθετε πιο κοντά, έτσι πιο ουσιαστικά. Πάμε τώρα να δούμε τους φίλους μας τους τοξότες. Εσείς, φίλοι μου τοξότες, θα κληθείτε να αναπροσαρμοστείτε σε κάποια πράγματα, επειδή θα υπάρξουν κάποιες αλλαγές, κάποια ξαφνικά απρόοπτα με το τετράγωνο Ερμή Ουρανού όσον αφορά κάποιες συμφωνίες που έχετε κάνει, κάποιες υποχρεώσεις που μπορεί να έχετε αναλάβει. Εδώ λοιπόν θα πρέπει να μου προσαρμοστείτε ώστε να σταθεροποιήσετε τις όποιες καταστάσεις, γιατί μοιάζει εδώ ότι θα είναι απρόβλεπτες, να το πω έτσι, οι αλλαγές και οι εξελίξεις. Να πούμε ότι χρειάζεται εδώ κάποια αλλαγή, να πάρετε μια νέα κατεύθυνση, να πάρετε μια καινούργια απόφαση. Αυτό το διάστημα λοιπόν θα σας βοηθήσει να κάνετε και τις αλλαγές που θέλετε, αρκεί, φίλοι μου, να τις εξετάσετε πρώτα σωστά, τι αποφάσεις θα πάρετε και τι κινήσεις θα κάνετε, μην βιαστείτε δηλαδή. Τώρα όσον αφορά τα αισθηματικά σας, όσοι είσαστε σε μία σχέση, προσέξτε τις εντάσεις. Μοιάζει εδώ σαν άλλα να λέτε, άλλα να καταλαβαίνω, υπάρχουν κάποιες παρανοήσεις. Έτσι λοιπόν κρατήστε χαμηλούς τους τόνους, ώστε να μην έρθετε σε παρεξηγήσεις με το σύντροφο. Καλό είναι να κοιτάξετε έτσι να περάσετε πιο ήρεμα, να έρθετε πιο κοντά, και κυρίως εδώ η μέρα του Αγίου Βαλεντίνου, φίλοι μου, προσφέρετε να περάσετε πιο ρομαντικά, ώστε να εξομαλυνθούν τα όποια προβλήματα, εφόσον και αν υπάρχουν. Τώρα εσείς που είστε μόνοι, δείχνει εδώ ότι κάποιο άτομο θα παρουσιαστεί, υπάρχει ένα φλερτ, υπάρχει ένα πρόσωπο εδώ πέρα που δείχνει ότι θα έρχεστε πιο κοντά, αλλά θέλει, φίλοι μου, να προσέξετε τις υποσχέσεις που θα ακούσετε ή και που θα δώσετε, γιατί όχι, έτσι φίλοι μου, αν δεν δείτε την εξέλιξη της όλης κατάστασης. Πάμε τώρα λοιπόν να δούμε τους φίλους μας τους εγώκερους.
Φίλοι μαγόκεροι, αυτή την εβδομάδα δείχνει ότι θα πρέπει να ξανασκεφτείτε ή να αναπροσαρμόσετε τα όποια σχέδια κάνετε στα επαγγελματικά σας ή και σε οικονομικά θέματα που έχουν να κάνουν συνάρτηση με τη δουλειά σας. Εδώ μπορεί πολλοί από εσάς να αποφασίσετε να κάνετε κάποιες αλλαγές, να διαλέξετε καινούρια πράγματα μέσα από τη δουλειά σας, να διεκδικήσετε, να το πω, πράγματα που είναι καλύτερα για εσάς. Τώρα, ο Ερμής από τις 14 σας βοηθάει περισσότερο στην επικοινωνία εδώ και έτσι μπορείτε να εκφραστείτε καλύτερα. Έχετε καινούργιες ευκαιρίες στα επαγγελματικά σας, φίλοι μου, εδώ, και δείχνει ότι θα μπορέσετε, είναι μια στιγμή κατάλληλη, να αξιοποιήσετε ιδέες και ευκαιρίες που σας δοθούν αυτό το διάστημα ως προς όφελός σας. Να πούμε τώρα ότι συναισθηματικά η εβδομάδα φέρνει έντονα συναισθήματα, να το πω έτσι, όμως εδώ θα προσέξετε, γιατί αν είσαστε σε μία σχέση που μπορεί να πάει, να το πω, πιο κάτω, να συνεχιστεί ή να προχωρήσει σε κάτι περισσότερο, θέλει εδώ αλλαγές. Μοιάζει εδώ να βρίσκεστε σε ένα οριακό σημείο με αυτή τη σχέση και δείχνει ότι θα πρέπει να πάρετε κάποιες αποφάσεις. Χρειάζονται δηλαδή, όπως σας είπα, αλλαγές. Του τι μέλη γενέστε. Κρατήστε λιγάκι τις ισορροπίες ώστε να αποφύγετε τις εντάσεις. Δείχνει εδώ ότι θα έχετε την ανάγκη να εκφράσετε πιο ανοιχτά τα συναισθήματά σας ή και γιατί όχι πολλοί από εσάς να αναθεωρήσετε μια σχέση που μπορεί να υπήρχε στο παρελθόν. Τώρα να πούμε ότι όσοι είστε μόνοι, θα έρθει κάποια καινούρια γνωριμία στη ζωή σας που δείχνει να είναι έντονη, να σας αναστατώνει. Όμως εδώ, όπως είπαμε, αυτός ο ουρανός με τις δυσαρμονικές όψεις που κάνει δείχνει ότι τα πράγματα το πιο πιθανό είναι να μην είναι έτσι ή να μην γίνουν έτσι όπως τα θέλετε ή τα περιμένετε. Πάμε τώρα να δούμε και τους φίλους μας τους υδροχόους. Φίλοι μου υδροχόοι, η εβδομάδα θέλει εδώ να μου κρατάτε χαμηλούς τόνους, θέλει ψυχραιμία. Ο Ερμής τετράγωνο με τον ουρανό φέρνει ανατροπές και αλλαγές στα προγράμματα της δουλειάς σας, είτε και τους συντρόφους σας, να το πούμε έτσι, για όσους δεν εργάζεστε, που έχουν άμεση επιρροή και πάνω σας. Θα υπάρχουν κάποιες καταστάσεις εδώ που θα πρέπει να τις χειριστείτε ήρεμα, μην έρθετε σε αντιπαραθέσεις, γιατί δεν θα έχει και νόημα, φίλοι μου, έτσι, με τις εντάσεις που υπάρχουν από το τετράγωνο Ερμή ουρανού, ήλιου ουρανού. Τώρα και η Πανσέλινος που είναι απέναντί σας θα φέρει εδώ, θα σας φέρει προαποφάσεων. Θα αναγκαστείτε δηλαδή να πάρετε κάποιες αποφάσεις σχετικά με το τι θα κάνετε με κάποιους στόχους που έχετε, κάποια καινούρια θέματα που μπορεί να έχουν προκύψει στα επαγγελματικά σας και κυρίως ό,τι έχει να κάνει με τις συνεργασίες σας. Δηλαδή αν δείτε εδώ ότι τα πράγματα δεν προχωράνε, είναι μια καλή στιγμή να τα δείτε διαφορετικά και γιατί όχι να κλείσετε κάποια κεφάλαια, να τα αφήσετε πίσω σας. Τώρα η Πανσέλινος που είναι, όπως είπαμε, στον 7ο ηλιακό σας οίκο και επηρεάζει άμεσα τη σχέση σας, δείχνει ότι όσοι είστε σε μία σχέση και μοιάζει ότι αυτή η σχέση δεν σας δίνει αυτό που θέλετε, μπορεί να βάλετε όρια και είτε και να την αφήσετε πίσω, να μείνετε μόνοι για ένα διάστημα. Τώρα για εσάς που έχετε μία σχέση που σας γεμίζει, μία δυνατή σχέση, δείχνει ότι υπάρχουν σημαντικές ευκαιρίες και εξελίξεις και θα έρθετε πιο κοντά. Καλό είναι τώρα όσοι είστε ελεύθεροι, επειδή η Πανσέλινος μπορεί να σας φέρει μια καινούρια γνωριμία και έντονα συναισθήματα, θα πρέπει να προσέξετε να μην ενθουσιαστείτε, φίλοι μου, ιδιαίτερα, μην παρασύρεστε από αυτή την καινούρια γνωριμία, γιατί μπορεί να είναι μια γνωριμία παρορμητική και να μην σας δίνει και τη σταθερότητα που θέλετε. Καλά είναι όσοι είστε σε μια σχέση πάντως αυτό το διάστημα να έρθετε πιο κοντά στο σύντροφο. Η μέρα του Αγίου Βαλεντίνου, όπως είπαμε, προσφέρετε με τον Ερμή στα ψαράκια εδώ πέρα, γίνεστε πιο ευαίσθητοι, με πιο ρομαντική διάθεση. Έτσι λοιπόν εκμεταλλευτείτε τη μέρα όσοι είστε σε μια σχέση ανάλογα. Και να πάμε τώρα να δούμε τα ψαράκια μας.
Φίλοι μου Ιχθύς, αυτή η εβδομάδα θέλει προσοχή που αλλού στην επικοινωνία. Θα υπάρχουν κάποιες αλλαγές μέσα στα επαγγελματικά, θα υπάρχουν κάποιες συζητήσεις που μπορεί να φέρουν ένταση. Γι' αυτό κρατήστε χαμηλούς τους τόνους, κρατήστε την ψυχραιμία σας, μην αντιδράσετε δηλαδή σπασμωδικά ή παρορμητικά χωρίς να σκεφτείτε. Ο Ερμής από τις 14 που θα είναι στο ζώδιό σας βοηθάει και στο επικοινωνιακό κομμάτι πιο καλά, αλλά και αυξάνει τη διαίσθησή σας και έτσι θα μπορέσετε να πάρετε πιο σωστές αποφάσεις, να αξιοποιήσετε δηλαδή τις όποιες ιδέες έχετε, να το πω έτσι, και γενικά να βελτιώσετε ό,τι αφορά τα επαγγελματικά σας. Τώρα συναισθηματικά να το πούμε ότι όσοι είσαστε σε μία σχέση δεν αποκλείεται να έρθουν εδώ θέματα ρουτίνας, ότι θέλετε περισσότερο χρόνο για τον εαυτό σας, να θέλετε περισσότερη ανεξαρτησία, να το πω έτσι. Αυτό το φεγγάρι, αυτή πανσέλινο εδώ φέρνει ανατροπές, έτσι φίλοι μου, ξαφνικές. Γενικά εδώ θα μπορέσετε, και αν υπάρχουν κάποια θέματα μέσα στη σχέση σας και εφόσον αυτή είναι μια υγιή σχέση φίλοι μου, θα μπορέσετε από τις 14 που είναι και ο Ερμής στο ζώδιό σας εδώ να εκφραστείτε πιο εύκολα, να πείτε τα συναισθήματά σας, τα θέλω σας στο σύντροφο, έτσι να έρθετε πιο κοντά. Τώρα όσοι είστε μόνοι φίλοι μου, δείχνει ότι θα φέρει ξαφνικές γνωριμίες, οι οποίες όμως όπως λέμε το πιο πιθανό είναι να μην είναι σταθερές. Πάντως είτε είστε σε μια σχέση είτε όχι, δείχνει εδώ φίλοι μου ότι έχετε έντονη την ανάγκη να είσαστε πιο κοντά με τους ανθρώπους που αγαπάτε. Πολλοί από εμάς φίλοι μου που μπορεί και να είμαστε μόνοι, έτσι, να έχουμε πολύ καλούς φίλους και αυτήν την ημέρα να την περάσουμε όμορφα με μια όμορφη παρέα, ανεξάρτητα το αν είναι σύντροφοι ή όχι. Έτσι λοιπόν έχει η εβδομάδα μας φίλοι μου, θέλει λίγο την προσοχή της, μέχρι και τις 15, εκεί έχει 16, έχει τις εντάσεις της, θέλει λίγο προσοχή. Ασφαλώς η επιρροή της πανσελίνου κρατάει και λίγο πιο μετά. Φυσικά έχουμε δει ήδη τις ενδείξεις της, θεωρώ ότι όλοι είμαστε σε μια λίγο πολύ ένταση, ανάλογα πάντοτε, όπως λέω φίλοι μου, το προσωπικό μας οροσκόπιο. Εύχομαι να έχετε μια πολύ όμορφη εβδομάδα φίλοι μου, για όλο τον κόσμο να πάνε όλα όμορφα και καλά, και για τη Σαντορίνη μας να ηρεμήσει λίγο όλο αυτό το φαινόμενο. Να μου είστε καλά. Ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσασταν ακόμα μία φορά κοντά μου. Εμείς φίλοι μου θα τα πούμε πάλι, να μου προσέχετε και να περνάτε όμορφα. Καλή και ευλογημένη εβδομάδα να έχουμε. Γεια σας.